Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω σαν γονιός ενός παιδιού που τώρα είναι 10 ετών και διαγνώστηκε στην ηλικία μόλις των 9 μηνών. Ακούω με πάρα πολύ προσοχή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Να σας πω την αλήθεια, λίγο με εντυπωσιάζει ότι εστιαζόμαστε πάρα πολύ στο κόστος και θεωρώ ότι είναι αδύνατον να βρούμε πόσο ουσιαστικά είναι αυτή η εξίσωση του κόστους και του ωφέλους. Γιατί ναι, μεν το κόστος ενός ανθρώπου με διαβήτη, όσο στοιχίζει στον ΕΟΠΗ ή στις ασφαλιστικές, πιθανό να γίνεται. Αυτό όμως που είναι αδύνατο να γίνει είναι να μετρήσουμε πόσο αλλάζει η ποιότητα ζωής ενός παιδιού, το οποίο 9 μηνών καλείται να κάνει ενέσεις ή να φορέσει στη συνέχεια αντλία και κατά κύριο λόγο γιατί μην ξεχνάμε ότι πίσω από έναν ασθενή, ειδικά τόσο μικρό, υπάρχει και ένα οικογενειακό περιβάλλον που πρέπει να το υποστηρίξει. Και υποστηρίζω σημαίνει ότι στη δική μας περίπτωση, ενώ βρίσκεσαι σε διακοπές, ξαφνικά μέσα σε 2 ώρες είσαι στο επίγοντο του παιδών και ακούς ότι το παιδί σου έχει διαβήτη, χωρίς να ξέρεις καν τι είναι αυτό, και σε 10 μέρες μέσα κάνεις ενέσεις σε ένα παιδί 9 μηνών. Όταν λοιπόν από αυτό περνάς στην τεχνολογία, που η τεχνολογία τι σημαίνει? Η τεχνολογία σημαίνει ότι η κόρη μου η Όλγα μπορεί να αθλείται κάνοντας ενόργανη ή να βρίσκεται στο σχολείο και εγώ από το κινητό μου να μπορώ να ξέρω ανά πάσα στιγμή ποιο είναι το ζαχαρό της, να μπορεί να πηγαίνει εκδρομή με τους προσκόπους και εγώ να βλέπω και να επικοινωνώ με την ομάδα της εκεί για τη διαχείριση από μακριά. Αυτό κανείς δεν μπορεί να το μετρήσει. Άρα αποκλείεται ποτέ να βρούμε λύσεις στο πόσο ουσιαστικά είναι το αποτέλεσμα αυτής της εξίσωσης. Αυτό είναι το πρώτο που ήθελα να πω. Το δεύτερο είναι ότι ακούω με πάρα πολύ προσοχή τον ΕΟΠΗ, αλλά έχουμε λίγο αφήσει στην άκρη και το ρόλο που εδώ έχουν οι ιδιωτικές εταιρείες ασφάλισης. Μπορώ να σας πω ότι αυτή τη στιγμή την Όλγα δεν μπορεί να την ασφαλίσει η ιδιωτική εταιρεία, γιατί έχει πάσχει από διαβήτη, άρα εξαιρείται. Άρα εγώ σαν γονιός πρέπει να βρω άλλες λύσεις για την κάλυψή της. Το τρίτο που θέλω να πω και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και έχει να κάνει με την τεχνολογία είναι το πώς μαθαίνουμε το γύρω μας περιβάλλον. Είτε αυτό είναι το σχολείο, είτε είναι οι φίλοι, είτε είναι το ευρύτερο οικογενειακό περιβάλλον, να διαχειρίζεται την τεχνολογία και να αποδέχεται την τεχνολογία. Αν θεωρείτε ότι είναι πάρα πολύ εύκολο για ένα παιδί 3-4 ετών το οποίο πηγαίνει στο προνήπιο να εμφανιστεί μία μέρα με μία αντλία ινσουλίνης και τα παιδιά να μην κάνουν άπειρες ερωτήσεις για το τι είναι αυτό, κάνετε λάθος. Άρα και αυτό είναι ένα κομμάτι της διαχείρισης που καλούμαστε εμείς σαν γονείς. Και εδώ έρχεται για μένα το πολύ σημαντικό στοιχείο που έχει να κάνει με την ενημέρωση του κοινού για τον διαβήτη. Για το γιατί ένα παιδί φοράει αντλία, γιατί ένα παιδί που δεν φοράει αντλία πρέπει να κάνει ένεση σε δημόσιο χώρο, χωρίς αδιάκριτα βλέμματα γύρω του, φτάνοντας σε ένα σημείο να αποδεχτούμε αυτό που βλέπουμε σαν εικόνα, γιατί πολλές φορές η άποψή μου είναι ότι ανεχόμαστε και δεν αποδεχόμαστε, έτσι ώστε καμία αντλία ή καμία ένεση σε δημόσιο χώρο να μην αποτελεί ποτέ ένα λόγο για ένα παιδί να ντραπεί, ένα παιδί να νιώσει άσχημα και ένα παιδί να μην πραγματοποιήσει τα όνειρά του επειδή έτυχε ο διαβήτης να εμφανιστεί στη ζωή τη δική του, κατά κύριο λόγο, που επηρεάζεται, και μετά στη ζωή της οικογένειας. Αυτά τα 3 για μένα είναι τα πιο σημαντικά, μιλώντας σαν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχω διαβήτη, αλλά έχω γίνει γιατρός εγώ και η σύζυγός μου του παιδιού μας και καλεστήκαμε από τη μία μέρα στην άλλη να το διαχειριστούμε.